και πανήγυροι γιορτάζουμε τον Ευαγγελισμό της Θεοτόκου και τον Ευαγγελισμό της Απελευθέρωσης της Ελλάδας. Η σημερινή γιορτή δεν είναι μόνο για εορταστική επέτειο, με παρελάσεις, σημεοστολισμούς και άλλες παρόμοιες εκδηλώσεις, αλλά είναι η μέρα εκείνη που το έθνος μας ευαγγελίσει την ελευθερία του. Είναι η μέρα που μας φέρνει στη μνήμη την ιερή απόφαση και τα γενναία κατορθώματα των ανθρώπων εκείνων που είχαν τη θέληση να αποτινάξουν τον τύραννο. Είναι η μέρα που μας υποχρεώνει να ξανατιμηθούμε την ιστορική μας κληρονομιά, τις εθνικές μας υποθήκες και το ιερό χρέος όλων μας. Λένε πως οι μεγάλες χαρές και οι μεγάλες λύπες, οι μεγάλες νίκες και οι μεγάλες συμφορές είναι στενά δεμένες με τη ζωή των μεγάλων λαών. Και ξεχωριστός κλήρος αυτού του μεγαλείου ανήκει στο δικό μας λαό, τον ελληνικό. Η ιστορία του αγώνα του 1821 είναι το καλύτερο μάθημα για όλους μας και ιδιαίτερα για τους νεότερους. Η 25η Μαρτίου είναι η εθνική εορτή που μέσα της ενσαρκώνει όλο το μεγαλείο, όλα τα ιδανικά της φυλής μας. Σήμερα λοιπόν, 25η Μαρτίου, πρέπει να στρέψουμε τη μνήμη μας προς τους πατέρες μας που εδώ και 193 χρόνια αποφάσισαν το μεγάλο ξεσηκωμό. Σήμερα έχουμε καθήκον να θυμηθούμε, να χαρούμε και να συγκινηθούμε. Γιορτάζουμε σήμερα την επέτειο της 25ης Μαρτίου 1821, την Παλιγενεσία των Ελλήνων και ταυτόχρονα πανηγυρίζουμε με θρησκευτική ευλάβεια τον Ευαγγελισμό της Θεοτόκου. Γιορτάζουμε για να αποδώσουμε φόρο τιμής και ευγνωμοσύνης στους ήρωες του 21, αυτούς που πολέμησαν και θυσιάστηκαν για του Χριστού την πίστη, την Αγία και της πατρίδας την ελευθερία. Γιορτή της πατρίδας μας και γιορτή της θρησκείας μας. Σαν σήμερα, πριν από πολλά χρόνια, ο Αρχάγγελος Γαβριήλ έφερε την ευχάριστη είδηση στη φτωχή κόρη από τη Ναζαρέτ, την Παρθένο Μαρία, ότι θα γεννήσει τον Υιό του Θεού, που θα σώσει τους ανθρώπους από τη σκλαβιά της αμαρτίας. Ο αγώνας λοιπόν δεν έγινε μόνο για την πατρίδα, αλλά και για τη θρησκεία. Τα μοναστήρια τροφοδοτούσαν τους αρματωρούς και παρήχαν καταφύγιο στους διακομμένους. Συχνά γίνονταν εστίες αντίστασης, παραδείγματος χάρη Μονή Αρκαδίου. Ο στρατηγός Μακρυγιάννης με τον αυθεντικό λόγο του έγραψε: «Αυτά τα μοναστήρια ήταν τα πρώτα προπύργια της Επανάστασής μας. Ότι εκεί ήταν όλα τα αναγκαία του πολέμου, στο ότι παράμερον των κεμιστήριων από τους Τούρκους». Στρέφουμε τη σκέψη μας στο παρελθόν για να εξετάσουμε την ιστορική αυτή περίοδο, όχι για μια απλή υπόμνηση των γεγονότων, αλλά για να επισημάνουμε τις ευθύνες μας από τις υποθήκες των προγόνων μας και να αντλήσουμε διδάγματα. Ακολουθεί το ποίημα Πατρίδα. Πατρίδα, έχεις γεννηθεί από ξυλοκόπους, από τέκνα αβάφτιστα, από μαλακούς, από εκείνους που δώσαν σαν παράξενο πουλί, μια σταγόνα αίμα πετούμενο, και σήμερα θα γεννηθείς και πάλι σκληρή. Μέσα από εκεί, ο προδότης και ο δεσμοφύλακας σε πιστεύανε παντοτινά θα μένει. Σήμερα, όπως και τότε, θα γεννηθείς από το λαό. Σήμερα θα βγεις μέσα από το κάρβουνο και τη δρόση. Σήμερα θα καταφέρεις να τραντάξεις τις πόρτες με χέρια κακοπατιασμένα, με κομμάτια ψυχής που περισσώθηκε, με δέσμες από βλέμματα που ο θάνατος δεν έσβησε, εργαλεία φοβερά κάτω από τα κουρέλια, έτοιμα για τη μάχη. Μετά την άλωση της Κωνσταντινούπολης, στις 29 Μαΐου 1453, η μαύρη νύχτα της σκλαβιάς κάλυψε τον εθνικό ορίζοντα και το όνομα της Ελλάδας έσβησε από το χάρτη της υδρογείου. Για 400 περίπου χρόνια, οι Έλληνες δοκίμασαν την καταπίεση και τη σκληρότητα του δυνάστη που εκπληρωνόταν με σφαγές και διώξεις, αρπαγές και καταστροφές της περιουσίας, με βίαιο εξισλαμισμό και παιδομάζωμα. Η ελπίδα όμως και η πίστη δεν έζησαν από τις καρδιές των Ελλήνων. Έγινε τραγούδι και ύμνος που απλωνόταν στα χωριά και στις πόλεις, στους κάμπους και στα βουνά και γινόταν δύναμη όλων των σκλαβωμένων Ελλήνων εναντίον του βάρβαρου κατακτητή.
Έτσι οι Έλληνες, είτε καταπιεζόμενοι στην υπόδουλη Ελλάδα, είτε διαπρέποντες σε διάφορες ξένες χώρες, καλλιεργούσαν στη σκέψη τους την Επανάσταση και οργάνωσαν την αντίσταση και τον πόλεμο εναντίον του Τούρκου κατακτητή. Οι κλέφτες και οι αρματολοί αποτελούσαν το μαχόμενο στρατό και έκαναν τον ένοπλο αγώνα. Οι μορφωμένοι γενικά και οι κληρικοί δίδασκαν τα ελληνικά γράμματα στα Ελληνόπουλα, τόνωναν το εθνικό φρόνημα και προέτρεπαν τον λαό να επαναστατήσει για να διώξει τον Οθωμανό δυνάστη. Ακολουθεί το τραγούδι «Το όνειρο του πολεμιστή». Στου δράκου την καβούρα πάνω στις ράγες τα φτερά, στα αγριά τα κάστρα πολεμάω και έτσι τους χρόνους μου μέτρω. Στα αγριά τα κάστρα πολεμάω και έτσι τους χρόνους μου μέτρω. Φτιάχνω φαρέτρα μαύρη απ' της νύχτας τα μαλλιά, πάνω στις γης τα λάτι γράφω και τραγουδώ με τα σκυλιά. Πάνω στις γης τα λάτι γράφω και τραγουδώ με τα σκυλιά. Την κούπα μου γεμίζω και να το φύγει για να βγει. Όρθιος στον ήλιο να γρικάω, στον ουρανό του η κραυγή. Όρθιος στον ήλιο να γρικάω, στον ουρανό του η κραυγή. Στην ιδεολογική προετοιμασία της Ελληνικής Επανάστασης, καταλυτικό ρόλο διαδραμάτισαν οι Ελληνόφιλοι διαφωτιστές. Το έργο του Ρίγα Φεραίου, του Κοσμάτου Ετωλού και του Αδαμάντου Κοραή είχε σταλάξει στις ψυχές πλούσιο φως εθνικής αυτοσυνειδησίας και μνήμης ιστορικής. Όποιος ελεύθερα συλλογάται καλά. Η φράση αυτή συμπυκνώνει όλο το νόημα του φιλελευθερισμού της εποχής και αποτελεί το βάθος των ιδεολογικών πεποιθήσεων και το συναίσθημα των εθνοδιαφωτιστικών προσπαθειών του Ρίγα. Ο Θούριος, επαναστατική προκήρυξη γραμμένη σε στίχους, τραγουδιόταν από τον υπόδουλο ελληνισμό σε συγκεντρώσεις και γλέντια και ξεσήκωνε τη θύελλα της ελευθερίας. Στην προσπάθεια για αποτείναξη του ζυγού της αμάθειας, ο Κοσμάς ο Ετωλός αρχίζει να διατρέχει σχεδόν ολόκληρη τη Δυτική Ελλάδα. Με τις διδαχές του, τη δράση του και την εσωτερική του φλόγα, προσπαθεί να στρέψει το λαό προς τα γράμματα. Ακολουθεί το τραγούδι «Λαέ, μη σφίξεις άλλο το ζωνάρι». Μες
Ο Αδαμάντιος Κοραής υπήρξε μία από τις πιο ολοκληρωμένες πνευματικές προσωπικότητες του νεοελληνικού κόσμου. Ήταν απέραντα μορφωμένος, ανθρωπιστής και δημοκράτης. Πιστεύει και υποστηρίζει ότι η ιδιωτική παιδεία θα βοηθήσει τον ελληνισμό σε αυτή τη φάση της ιστορίας του να αποκαταστήσει την επαφή του με το πνεύμα της κλασικής αρχαιότητας, ώστε να οικειωθεί πάλι τον απέραντο χώρο της και να επανασυνδέσει τους δεσμούς του με μεγάλη ελληνική παράδοση. Το συναίσθημα της παιδείας είναι η μεταγένωση. Εμπνευσμένοι Έλληνες όπως ο Αθανάσιος Στακάλας και ο Νικόλαος Κουπάς από την Ήπειρο και ο Μανουλή Ξάνθος από την Πάτμο ίδρυσαν τη φιλική εταιρεία και οργάνωσαν το έθνος για την εξέγερση και την τελική αναμέτρηση. Για τον λόγο αυτό, η φιλική εταιρεία δεν διαθεωρείται προποπός της Επανάστασης του 1821. Ακολουθεί ένα απόσπασμα από τον όρκο των φιλικών. Ορκίζομαι ενώπιον του αληθινού Θεού, ότι θέλω είμαι επί ζωής μου πιστός, εις την εταιρείαν κατά πάντα, να φανερώσω το παραμικρόν, από τα σημεία και τους λόγους της, μήτε να σταθώ κατ' ουδένα, λόγον ή αφορμή του να καταλάβωση, άλλη ποτέ, ότι γνωρίζω τι περί τούτων, μήτε εις συγγενείς μου, μήτε εις πνευματικών ή φίλων μου. Ορκίζομαι ότι στο εξής δεν θέλω έμφυς καμία εταιρεία, οποία κι αν είναι, μήτε εις κανέναν δεσμών υποχρεωτικών. Και μάλιστα, οποιονδήποτε δεσμόν αν είχα και των πλέον αδιάφορων ως προς την εταιρεία, θέλω το νομίζει ως ουδέν. Ορκίζομαι ότι θέλω τρέφει στην καρδία μου, αλλά δεν τον μίσος εναντίον του τυράννου της πατρίδας μου, των οπαδών και των ομόφυλων με τούτους. Θέλω ενεργεί κατά πάντα το από τον προσλάβει και αυτό το παντελεί όλα χρόνων όταν η περίσταση το συγχωρήσει. Ορκίζομαι να μην μεταχειριστώ ποτέ βία για να αναγνωριστώ με κανέναν συνάδελφο. Προσέχον, εξεναντίας με τη μεγαλύτερη επιμέλεια, να μην λανθαστώ κατά τούτο, γενόμενος, αίτιος ακολούθου, τίνος συμβάντος με κανέναν συνάδελφο. Ορκίζομαι να συντρέχω όπου εύρω τίνα συναδέλφων με όλη τη δύναμη και την κατάστασή μου, να προσφέρω εις αυτόν σέβας και υπακοήν. Να είναι μεγαλύτερο στο βαθμό και αν έτυχε πρώτερον εχθρός μου, τόσο περισσότερο να τον αγαπώ και να τον συντρέχω, καθώς η έχθρα μου ήθελε, είναι μεγαλύτερα.
πατρίδας. Τις ελπίδες και την αυτοπεποίθησή του την εκφράζει ένα φιλελεύθερο κείμενο με τον τίτλο «Ελληνική Νομαρχία» που δημοσιεύτηκε ανώνυμα στην Ιταλία. Σκοπός του είναι να αφυπνίσει τους υπόδουλους Έλληνες ώστε να ξεσηκωθούν και να απελευθερωθούν από τον τουρκικό ζυγό. Ακολουθεί το θεατρικό όρκος. Μα πού είναι οι άλλες? Είχαμε συνεννοηθεί με το βασίλεμα του ήλιου να βρεθούμε της Βασίλος. Έχει πολύ καλαμπόκι φέτος. Αρρώστησε και ο άντρας και τον έχει στο κρεβάτι και είπαμε όλες να βοηθήσουμε. Για κοίταξε παιδάκι μου, για βάλε μια φωνή. Θεία Βασίλο, Θεία Βασίλο! Εδώ είμαι, παιδάκι. Μια στιγμή και έφτασα. Να φτιάξω ματσάι του κύριου. Βαλευτείτε λόγους. Ήρθαν οι άλλες γυναίκες. Α, εσύ είσαι αργυρό μου. Όπου να είναι θα φανούν και οι άλλες. Πώς θα πάει ο Κωνσταντήσου, του πέρασε ο πυρετός? Καλύτερα είναι. Του έδωσε ένα ματζούνι γριάι μαγδάλο και αναστήθηκε ο καημένος. Του κάνει και βεντούζες 2 φορές την εβδομάδα. Νόμιζα ότι θα τον έχανα. Ναι, αλλά είναι γερός ο κύρις μου. Μα ποιο είναι αυτό το λουλούδι? Έλα το κοριτσάκι μου να σε ειδώ. Η κόρη μου είναι η Ανούλα, η μόνη μου παρηγοριά μετά που μου πήραν το Δημήτρη μου οι άτιμοι οι Τούρκοι. 8 χρονών ήτανε, δεν ήτανε. Αχ, πού να είναι τώρα για το παλικάρι μου. Πάνε τώρα 10 χρόνια και ακόμα πονασέρι με αργυρό. Μα να, ακούγονται και οι άλλες. Αργήσαμε λίγο γιατί έχουμε άσχημα μαντάτα. Ο Μελής Τριγόρκος μαζί με 2 Παπαζαρέους φάνηκε να μεθαίνει από το χωριό μας. Οι άντρες του χωριού είναι ανάστατοι. Από κάτι μισόλογα που έπιασε το αυτί μου, κάποιος σπουδαίος κρύβεται στο χωριό μας. Κι εγώ παραξενεύτηκα με τα σούρτα φέρτα των αντρών. Μα πού είναι το καλαμπόκι, Βασίλο, εμπρός, ας αρχίσουμε τη δουλειά. Δεν είναι όλη τα δική μας. Ακούστε, κι εγώ παραξενεύτηκα με τον Κωνσταντί μου αυτές τις μέρες. Δεν κοίταζε ένα Γιάννη, μου γκρίνιαζε παρός σε αυτόν τον καιρό. Λες και η αρρώστια πάει με το μήνα. Ήρθε και τον επισκέφθηκε και ο Λάμπρος, της Στάφαινας ο γιος. Κι όλο κάτι έλεγαν για κάποιον παπά που θα έρθει στα μέρη μας. Μα τι κάνεις, Χριστιανέ μου, τρελάθηκες? Γιατί σηκώθηκες? Για ακούστε γυναίκες, τελειώστε τη δουλειά και άτε σπίτι σας. Θέλω λιγάκι να ησυχάσω. Άντε πουλάκι και εσύ να πας στο σπίτι σου, αγγίζεις το κρεβάτι σου. Μα Κωνσταντί μου! Αυτό που σου λέω, γυναίκα. Γιατί με έχει πιέσει το κεφάλι. Άντε γυναίκα, γιατί περιμένω κάποιον από την πολιτεία σήμερα. Ετοιμάστε το γιατάκι το ξέρω, να σφάξει εκείνον τον κόκκινο και βάλω το μπουσκάλι. Να δυναμώσει ο άνθρωπος, έχει τα μακριά και θα είναι κουρασμένος. Μα άντρα μου! Κάνε αυτό που σου λέω και τσιμουλιές γειτόνες. Α, όταν τελειώσει, κάνε μου τσάφος ακόμα. Τόσο καταραμός ο Μίχας δεν λέει να αμφίζει. Εντάξει, βλέπεις και την εποχή τώρα που... Μα γιατί αργούν, με τους είπα έπρεπε να ήταν εδώ. Κλείσε γρήγορα, άσχημα τα πράγματα. Έμαθαν οι Τούρκοι ότι τριγυρνάει στα μέρη μας ο παπάς και αλωνίζουν τον τόπο ή τον νεκρό. Με 1000 δυσκολίες φτάσαν στο σπίτι σας. Άκου Κωνσταντή, αν με βρουν εδώ και δεν είναι όλες η οικογένεια, καλύτερα να φύγω. Παπά μου, τώρα χρόνια τώρα περιμένω νέα για την ξεσικό μου. Και εσύ τώρα μου λες ότι κινδυνεύω. Μήπως κάθε μέρα δεν κινδυνεύω? Είναι ζωή αυτή, με τους Τούρκους στο κεφάλι μας. Έλα πάμε, κάτσε και λέγε, τι νέα φέρνεις. Διάστη μου, παιδί μου. Τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα τώρα. Αν μάθουν το παραμικρό οι Τούρκοι, θα πάρουμε πολλούς ανθρώπους στο λαιμό μας. Παπά μου, ο Κωνσταντής είναι άξιο παλικάρι. Πρέπει να τον εμπιστευτείς. Πρέπει να μάθεις. Από τα λόγια του κι εγώ αυτό κατάλαβα. Άκου Κωνσταντή. Στην Ελλάδα τριγυρνάνε οι άνθρωποι μας και ετοιμάζουν τον ξεσηκωμό. Μα
Λέγε παπά μου, ξεροστάλιασα. Για να μάθεις περισσότερα, πρέπει να δώσεις τον όρκο. Μα μόνο αν είσαι βέβαιος ότι η πατρίδα αξίζει περισσότερο από τη ζωή σου. Τι να την κάνω τη ζωή μου αν είμαι σκλάβος, αν το παιδί μου και το παιδί του παιδιού μου γεννηθούν σκλάβοι. Παπά μου, είμαι έτοιμος από χρόνια για αυτή τη στιγμή. Πατρίδα μου, ενώπιον του αληθινού Θεού ορκίζομαι. Πατρίδα μου, ενώπιον του αληθινού Θεού ορκίζομαι. Ότι θα αφιερωθώ ολόψυχα σε σένα. Ότι θα αφιερωθώ ολόψυχα σε σένα. Ότι θα μείνω πιστός στην εταιρεία για πάντα. Ότι θα μείνω πιστός στην εταιρεία για πάντα. Και δεν θα φανερώσω ποτέ τα μυστικά της. Δεν θα φανερώσω ποτέ τα μυστικά της. Θα πολεμήσω τους Τούρκους όπου και αν τους βρω. Θα πολεμήσω τους Τούρκους όπου και αν τους βρω. Και αν παραβώ τον όρκο μου και δεν εκπληρώσω το χρέος μου στην πατρίδα, Και αν παραβώ τον όρκο μου και δεν εκπληρώσω το χρέος μου στην πατρίδα, η τιμωρία μου ας είναι ο θάνατος. η τιμωρία μου ας είναι ο θάνατος. Σήκω, παιδί μου. Τώρα πια ανήκεις στην εταιρεία. Και να θυμάσαι, πλησιάζει η ώρα που θα σε χρειαστεί η πατρίδα. Μα πώς, παπά? Στη Μάνη κατέβηκε ο Κολοκοτρώνης και άλλοι πολλοί κλέφτες. Σε λίγο καιρό θα χτυπήσουν τους Τούρκους στην Καλαμάτα και θα χρειαστούν παλικάρια. Να είσαι έτοιμος. Όταν μπεις στην πόρτα σου, 2 πέτρες σε σχήμα σταυρού, να κατέβεις στη Μάνη. Η πατρίδα δεν σε χρειάζεται, παλικάρι μου. Κάμε εκεί, παπά μου. Κι αλλοί μόνο στους Τούρκους που θα δερθούν μπροστά μου. Πρέπει να φύγουμε, παπά μου. Έχουμε να δούμε άλλους 2 στο χωριό μας. Γεια σου, Κωνσταντή. Μα παπά μου, κάτι λίγο να ξαποστάσεις. Να φας κάτι. Δεν έχουμε καιρό. Γεια σου, Λεβέντη. Βλέποντας παλικάρια σαν εσένα, ξέρω πως δεν θα αργήσει η ώρα της λευτεριάς. Καλή εντάμωση, παιδί μου. Παναγιά μου, ήρθε λοιπόν η ώρα. Δώσε μου τη δύναμη να φανώ άξιος Έλληνας. Άκουσα φωνές. Ποιος ήταν, ήρθε ο ξένος? Ήρθε γυναίκα, ήρθε. Μα μαζί ήρθε και η λευτεριά. Πάμε γυναίκα, φάμε τον κόκορα. Σήμερα ήταν μια σπουδαία ημέρα. Στις 25 Μαρτίου 1821, ο Μητροπολίτης παλαιών πατρών Γερμανός με τους οπλαρχηγούς Ανδρέα Λόντο και Ανδρέα Ζαΐμι κήρυξαν την επανάσταση στη Μονή της Αγίας Λαύρας στα Καλάβρια. Ήδη όμως από τις 23 του μηνός, οι Μανιάτες και οι Μεσίνοι με οπλαρχηγούς τους, τον Θεόδωρο Κολοκοτρώνη και τον Πετρόπη Μαυρομιχάλη, είχαν ελευθερώσει την Καλαμάτα, όπου στις 28 Μαρτίου συγκροτήθηκε προσωρινή κυβέρνηση. Από την Πελοπόννησο διαδόθηκε σε όλη την υπόλοιπη Ελλάδα. Η στερεά Ελλάδα και η Εύβοια, η Θεσσαλία, η Ήπειρος και η Μακεδονία, η Κρήτη και τα υπόλοιπα νησιά εξεγέρθηκαν φωνάζοντας «Ελευθερία ή θάνατος». Η πρώτη φάση του αγώνα, από το 1821 έως το 1823, τελειώνει με την εδραίωση της Επανάστασης στο Μοριά, με κορυφαία γεγονότα αφενός με την κατάληψη της Τριπολιτσάς, αφού προηγήθηκαν μεγαλειώδεις στιγμές αντίστασης απέναντι στον τουρκικό στρατό, στον χώρο της στερεάς Ελλάδας, Αλαμάνα, Γραβιά, Βασιλικά, Μακρινόρος και αφετέρου τη συντριβή του Δράμαρη στις διαβάσεις των Δερβενακίων. Η ανατείναξη της τουρκικής ναυαρχίδας στο λιμάνι της Χίου από τον Κανάρι θα κλείσει την πρώτη φάση του αγώνα με την επικράτηση των επαναστατημένων Ελλήνων επί των Τούρκων σε στεριά και θάλασσα. Το θαύμα είχε συντελεστεί, ωστόσο η αιμόνια των πρώτων χρόνων του αγώνα θα δοκιμαστεί σκληρά στα αιματηρά χρόνια των εμφύλιων 1824 έως 1825 και θα θέσει σε θανάσιμο κίνδυνο την Επανάσταση. Η δεύτερη φάση του πολέμου της Ανεξαρτησίας είχε στο μεταξύ ξεκινήσει με τη σύμπραξη του Σουλτάνου με τον Μεχμέτ Αλή της Αιγύπτου για την κατάπινση της Επανάστασης. Είναι τα χρόνια των μεγάλων θυσιών του αγώνα.
1824-1827, καταστροφή της Χίου και των Ψαρών, ηρωικός θάνατος του Παπαφλέσσα στο Μανιάκι, ήττα της Επανάστασης στη στερεά Ελλάδα και την καταστροφή του Μεσολογγίου από το συνασπισμένο τουρκοαιγυπτιακό στρατό και την παράδοση των Αθηνών μετά το θάνατο του Καραϊσκάκη. Ακολουθεί το ποίημα του Βίκτορο Σουγκό «Τα Ελληνόπουλα» σε μετάφραση του Κωστού Παλαμά. Τούρκοι διάβηκαν, χαλασμός, θάνατος πέρα ως πέρα. Ηχείο, το όμορφο νησί, μαύρη επομένη ξέρα, με τα κρασιά, με τα δεντρά, τα αρχαντονήσι, που βουνά και σπίτια και λαγκάδια, και στο χώρο της Λιγερές, καμιά φορά τα βράδια, καθρέφτησε μες στα νερά. Μια παντού. Μα κοίταξε και απάνω εκεί στο βράχο, στου κάσου τα χαλασμάτα κάποιο παιδί μονάχο. Κάθεται, σκύβει θλιβερά. Το κεφαλάκι, στήριγμα και σκέπη του απομένει. Μόνο μια άσπρια γράβελη σαν αυτό ξεχασμένη, μέσα στην αφάνταστη φθορά. Φτωχό παιδί που κάθισε εξυπόλυτος στις ράχες. Για να μην κλαις τα λυπητερά, τι θέλες τα χανάχες, για να τα ειδώτα θαλασσά, ματάκια σου να στράψουν, να ξαστερώσουν πάλι και να σηκώσει παροπά σαν πρώτο το κεφάλι με τα μαλάκια τα χρυσά. Τι θέλεις άτυχο παιδί, τι θέλεις να σου δώσω, για να τα πλέξεις ξένιαστα, για να τα καμαρώσω. Ριχτά στους ώμους σου πλατιά, μαλάκια από του ψαλιδιού, δεν τα έχει αγγίξει η κόψη, και σκόρπια στην πυροσάτη σου, τριγύρω γέρνουν όψη, και σαν την κλαίωσα την νητιά. Σαν τι μπόρεσε να σου διώξει τάχα το μαράζι, μήπως το χρόνο από το γυράν που το ματιού σου μοιάζει. Μην ο καρπός από το δεντρί που μες στη μουσουλμανική παράδεισο φυτρώνει, και ένα άλογο χρόνια 100 κι αν πιλαλάει, δεν σώνει μέσα από το νησί του να βγει. Μη το πουλί που και λαϊδάει, στο δάσος νύχτα μέρα, και με τη γλύχα του περνάει και τέφει και φλογέρα. Τι θες κι από όλα τα αγαθά τούτα, πες, τάνθος, τον καρπό, θες το πουλί, διαβάτη, μου κράζει το Ελληνόπουλο με το γαλάζιο μάτι. Βόλια, βαρούτι θέλω, να. Στα πρώτα χρόνια της Επανάστασης, οι ηρωικές θυσίες των χωρών που ακολούθησαν έχουν ήδη κρίνει την έκβαση του αγώνα. Οι μεγάλες ευρωπαϊκές δυνάμεις της εποχής, κάτω από την πίεση της κοινής γνώμης των χωρών τους, αποφασίζουν να παρέμβουν. Στην ταυμαχία του Ναβαρίνου επέτειται η οριστική ήττα των Τούρκων και των Αιγυπτίων και 2 χρόνια μετά ο Δημήτριος Υψηλάτης ηγείται των Ελλήνων στην τελευταία νικηφόρα μάχη εναντίον των Τούρκων, ολοκληρώνοντας στρατιωτικά το παράτομο εγχείρημα που είχε ξεκινήσει 8,5 χρόνια πριν στη Μολδοβλαχία ο αδερφός του Αλέξανδρος. Τα ιστορικά γεγονότα του πολέμου αποτελούν ως τις μέρες διαρκές βίωμα στις καρδιές του ελληνικού λαού. Οι πρωταγωνιστές τους μετουσιώνονται στη συλλογική μνήμη σε ήρωες μυθικών διαστάσεων. Οι θυσίες του αγώνα θα ψάλουν από τη λαϊκή μούσα, θα τραγουδηθούν από το στόμα σε στόμα, χωρίς ποτέ να πάψουν να εμπνέουν τους Έλληνες, δίνοντας ένα μεθυστικό τόνο στη δεκάχρονη πάλη για την εθνική ανεξαρτησία. Ας δούμε όμως κάποιες από τις σκέψεις των ίδιων των αγωνιστών. Ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης, στα απομνημονεύματά του, θα γράψει κάποια χρόνια μετά το τέλος της Επανάστασης. Ο κόσμος μας έλεγε τρελούς. Ακολουθεί το απόσπασμα. Ο κόσμος μας έλεγε τρελούς. Εμείς, αν δεν ήμεθα τρελοί, δεν έκαναμε την Επανάσταση. Γιατί θέλαμε συλλογιστή πρότυπων για πολεμοφόδια, καβαλαρία μας, πυροβολικό μας, πυροτοθήκες μας, τα μαγαζιά μας. Θέλαμε λογαριάσει τη δύναμη την δική μας, την τουρκική δύναμη. Τώρα που νικήσαμε, όπου τελειώσαμε με καλά τον πολεμό μας, μακαριζόμεθα, επενόμεθα. Αν δεν ευτυχούσαμε, ήθελαμε τρώγη κατάρρες αναθέματα. Ομοιάζομεν σαν να είναι ή σαν να λιμένα 50-60 καράβια, φορτωμένα. Ένα από αυτό ξεκόβει, κάνει πανιά, πηγαίνει στη δουλειά του, με μια μεγάλη φουρτούνα, με μεγάλο άνεμο. Πηγαίνει, πουλεί, κερδίζει, γυρίζει πίσω του όρου. Τότε ακούς όλα τα υπόλοιπα καράβια να λέγουν: «Ιδού άνθρωπος, ιδού παλικάρια, ιδού φρόνιμος, και όχι σαν εμείς όπου καθόμεθα έτσι δειλοί, χαϊμένοι, και κατηγορούνται οι καπεταναίοι ως ανάξιοι. Αν δεν ευδοκιμούσε το καράβι, ήθελε η πούν.
Μα τι τρελός να σηκωθεί με μια τέτοια φουρτούνα, με τέτοιο άνεμο, να χαθεί ο παλιάνθρωπος που πήρε τον κόσμο στο λαιμό. Αξίζει να τονιστεί η στρατηγική φυσιογνωμία του Κολοκοτρώνη, καθώς διοικούσε τα στρατεύματα με ιδιοφυή τρόπο, χρησιμοποιώντας τις τακτικές του κλεφτοπόλεμου, ώστε να μπορεί να ανταπεξέλθει το στράτευμα στην αριθμητική υπεροχή του αντιπάλου. Ακολουθεί τραγούδι «Να ήταν το 21». να μάθει γράμματα για να γράψει τα απομνημονεύματά του, το βίο του, όπως έλεγε ο ίδιος. Υπήρξε κορυφαίος αγωνιστής και ήταν από εκείνους τους λίγους που στάθηκαν απέναντι στην τρομερή στρατιά του Ιμπραήμ την πιο κρίσιμη ώρα της Επανάστασης. Ακολουθεί το απόσπασμα «Είμαστε στο εμείς». Και όσα σημειώνω, τα σημειώνω γιατί δεν υποφέρω να βλέπω το άδικο να πνίγει το δίκαιο. Για εκείνο έμαθα γράμματα στα γεράματα και κάνω αυτό το γράψιμο το απελέκητο. Ότι δεν είχα τον τρόπο όντας παιδί να σπουδάξω. Ήμουν φτωχός και έκανα τον υπηρέτη και τη μάρα άλογα και άλλες πλήθος δουλειές έκανα. Να βγάλω το πατρικό μου χρέος, όπου μας χρέωσαν οι χαράμιδες και να ζήσω κι εγώ σε τούτη την κοινωνία, ως έχω τα μανέτη του Θεού στο σώμα μου. Και αφού ο Θεός θέλησε να κάνει νεκρανάσταση στην πατρίδα μου, να τη ελευθερώσει από την τυραννία των Τούρκων, αξίωσε και εμένα να δουλέψω. Καταδύναμη λιγότερο από το χειρότερο πατριώτη μου Έλληνα. Γράφουν σοφοί άντρες, πολλοί γράφουν.
τυπογράφη, τόποι και ξέρει διαβασμένη για την Ελλάδα. Ένα πράγμα μόνο με παρακίνησε και εμένα να γράψω. Ότι τούτη την πατρίδα την έχουμε όλοι μαζί. Και σοφοί και αμαθείς, και πλούσιοι και φτωχοί, και πολιτικοί και στρατιωτικοί, και πλέον μικρότεροι άνθρωποι. Όσοι αγωνιστήκαμε, αναλόγως ο καθής, έχουμε να ζήσουμε εδώ. Το λοιπόν δουλέψαμε όλοι μαζί. Να τη φυλάμε και όλοι μαζί να μην λέγει ούτε ο δυνατός εγώ, ούτε ο αδύνατος. Ξέρετε πότε να λέγει ο καθής εγώ, όταν αγωνιστεί μόνος και πιάσει χαλάς, να λέγει εγώ, όταν όμως αγωνίζονται πολλοί και πιάνουν, τότε να λένε εμείς, είμαστε στο εμείς και όχι στο εγώ. Και στο εξής να μάθουμε γνώση, αν θέλει να πιάσουμε χωριό, να ζήσαμε όλοι μαζί. Έγραψε γυμνή την αλήθεια, να ηθούν όλοι οι Έλληνες, να αγωνίζονται για την πατρίδα τους, για τη θρησκεία τους. Να ηθούν και τα παιδιά μου και να λένε: έχουμε αγώνες πατρικούς, έχουμε θυσίες. Να είναι αγώνες και θυσίες και να μπαίνουν σε φιλοτιμιά και να εργάζονται ή στο καλό της πατρίδας τους, της θρησκείας και της κοινωνίας. Ο Διονύσιος Σολωμός συγκλονίζεται από την Επανάσταση του 1821, η οποία σημαδεύει βαθύτατα τη ποίησή του. Με αυτήν προσπαθεί να εκφράσει τα οράματά του αγωνιζόμενου γένους. Το 1824 γράφει στο διάλογό του τη φράση που θα μπορούσαμε να πούμε ότι καθορίζει ως ιδεολογικό του προσανατολισμό τις αξίες της ελευθερίας και της γλώσσας. Μη γαρισέχω άλλο στο νου μου πάρεξ, ελευθερία και γλώσσα. Στους ελεύθερους πολιορκημένους μετουσιώνεται λυρικά η πολιορκία και έξοδος του Μεσολογγίου. Έναν ολόκληρο χρόνο κράτησε η πολιορκία από στεριά και θάλασσα γύρω από το Μεσολόγγι. Όμως ο εχθρός ποτέ δεν κατέκτησε το Μεσολόγγι. Οι ηρωικοί επαρχιστές του ποτέ δεν νικήθηκαν και μπόρεσαν με το ηθικό τους σθένος να φτάσουν τη σφαίρα της πνευματικής ελευθερίας. Ακολουθεί το τραγούδι «Φίλοι και αδέλφια». Στα παραθύρια πείτε
ελευθερία και εθνική ανεξαρτησία, μηνώντας την αρετή. Τα συστατικά της είναι η αμβρία, η ελευθερία και η δικαιοσύνη. Θέλει αρετή και τόλμη η ελευθερία, γράφει ο ποιητής. Αξίζει όμως να ενηθεί και η συμβολή των γυναικών στον αγώνα του 21. Ποια να πρωτοημνήσει κανείς, με ποια λόγια να περιγράψει την ευεργενιά των ηρωίδων αυτών που μοιάζουν με μυστικά όντα. Εκτός από εκείνες που έμειναν θυμισμένες, όπως η Μπουμπουλίνα, η Ματώ Μαυρογένους, οι Σουλιώτισσες, οι Μεσολογίτισσες, ήταν κι άλλες ηρωίδες που το όνομά τους δεν είναι γνωστό. Σε μια από αυτές αναφέρεται για παράδειγμα το δημοτικό τραγούδι της Λιάκης. Ακολουθεί το απίκρισμα η Σουλιοτοπούλα που καταδεικνύει το ήθος των γυναικών του Τουλίου. Στις μάχες στον καπνό πνίγει το λαγκάδι, ο Σουλιώτης όλα τα έχει λησμονήσει, πείνα και δίψα. Και το σούλι πέφτει ξέμα, και σαν λησμονημένο είναι και εκείνο τάχαρα. Και εκεί που πολεμάει το παλικάρι, αγλίκατο, μέρα και νύχτα, ακούει μια γόριμη φωνή που το ξυπνάει. Λοιπόν, το σούλι δεν χάθηκε, και ζει, και ήταν η Λάμπη, η αδερφή του νιού. Τι καλά μου φέρνεις, ωρη Λάμπη. Ζεστή κουλούρα, ώρα αδερφέ, που σου τη ζήμωσε με τα χεράκια μου, και η μάνα την έψησε στην ατρακιά μονάχη. Έλα μου να φας μια ψύχα και να ξεποστάσεις. Δεν μπορώ καημένη να παρατήσω το τουφέτσι. Αυτό είναι η συλλογή σου, Νάση. Έρχομαι εγώ και σου κρατώ τον τόπο σου. Να, σου έστρωσα και δώσ' μου το τουφέκι. Χαμογελάει ο αδερφός ο καπνισμένος. Και δεν έχει ανάγκη να μάθει την κορασιά του όπως πιάνει το τουφέκι. Ο πόλεμος βαστούσε πάντα. Με χέρι σταθερό γέμιζε εκείνη και σημάδευε. Και ο αδερφός της παραπέρα έτρωγε ήσυχος και μονάχα την πείνα του άκουγε τελειωμένη μέσα. Και ο πόλεμος βαστούσε. Και εκεί ένα βόλι ήρθε και πέτυχε κατάσταση την κορασιά. Μα αυτή έκανε καρδιά και δεν μιλούσε. Το αίμα πλημμύριζε τον κόρφο της. Η Λάμπη σημάδευε και τη φεκούσε. Έφαγες, Νάση? Κοντεύω, ακόμα λίγο, Λάμπη. Η κόρη ξαναρώτησε δεύτερα και τρίτα. Και τότε με ένα πήδημα το παλικάρι βρέθηκε κοντά της. Άρπαξε το τουφέκι και ήσυχο, καθώς είχε τραβηχτεί, ξανάρχισε τον πόλεμο. Αμήλυτη η Σουλιοτοπούλα πήγε παραπίσω και έπεσε. Και ο πόλεμος βαστούσε. Το 1869 οι Τούρκοι κατέλαβαν την Κρήτη. Οι νέοι κατακτητές ήταν πιο βάρβαροι από όσους γνώρισε το νησί μας. Άρπαζαν τις περιουσίες και τις μοιράζονταν μεταξύ τους, ενώ προσπαθούσαν να εξανθρωποποιήσουν τους χριστιανούς. Τους απαγόρευσαν τη μόρφωση, δεν σέβονταν καμία τιμή, ηθική αρχή και αξιοπρέπεια των ανθρώπων, ενώ τα εγκλήματα που διέπρεπαν εις βάρος του κριτικού λαού ήταν πολλά. 230 χρόνια περίπου έζησε σε αυτές τις απάνθρωπες συνθήκες ο κριτικός λαός και άντεξε και διατήρησε τη γλώσσα του, τη θρησκεία του, τα ήθη και τα έθιμά του. Όλοι οι κριτικοί, άντρες και γυναίκες, πάλεψαν με 1002 τρόπους προσπαθώντας να τους αντιμετωπίσουν. Δεν ήταν λίγες οι περιπτώσεις των γυναικών που πολέμησαν σαν άντρες και έπεισαν ηρωικά σε διάφορες μάχες. Οι ηρωίδες αυτές κατέχουν μια σημαντική θέση στην τοπική ιστορία και αποτελούν ξεχωριστά παραδείγματα γενικών που με το αίμα τους φώτισαν το δέντρο της ελευθερίας. Στις 3 Φεβρουαρίου 1830 υπογράφεται από τις μεγάλες δυνάμεις το πρωτόκολλο του Λονδίνου, σύμφωνα με το οποίο δημιουργείται ανεξάρτητο ελληνικό κράτος με οροθετική γραμμή τη γραμμή Αμβρακικού Παγασιτικού. Στο νέο κράτος θα συμπεριληφθούν με το πρωτόκολλο της συνδιάσκεψης του Λονδίνου στις 30 Αυγούστου 1832 η Πελοπόννησος, η στερεά Ελλάδα, η Εύβοια, οι Σποράδες, οι Κυκλάδες και τα νησιά του Αγροσαρονικού κόλπου. Ακολουθεί το τραγούδι «Οδή» στο Γεώργιο Καραϊσκάκη. Κι ο Λοΐσιος στο θάνατο κολυμπά.
Ας εμπνευστούμε όλοι από τα διδάγματα του αγώνα των ηρώων και των μαρτύρων του έθνους μας για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε την ιστορική μας πορεία μέσα στους αιώνες με αγώνες, ιδανικά και οράματα. Ας θυμόμαστε πάντα τη ρίση του Μαυριτζάνη. Τούτη την πατρίδα την έχουμε όλοι μαζί, και σοφείς και αμαθείς, και πλούσιοι και φτωχοί, και πολιτικοί και στρατιωτικοί, και οι πλέον μικρότεροι ανθρώποι. Όσοι αγωνιστήκαμε, αναλόγως ο καθής, έχουμε να ζήσουμε εδώ. Το λοιπόν δουλέψαμε όλοι μαζί, να τη φυλάμε κι όλοι μαζί. Να μην λέγει ούτε ο δυνατός εγώ, ούτε ο αδύνατος. Είμαστε στο εμείς και όχι στο εγώ. Στο σημείο αυτό, να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ από καρδιάς όλους τους μαθητές και τις μαθήτριες που έλαβαν μέρος στην σημερινή γιορτή. Συγκεκριμένα, τις αφηγήτριες Καραζάκη Μαριγιάννα και Παγκάλου Μαρία από το τμήμα Γ2 που μας έδωσαν στο ιστορικό πλαίσιο των γεγονότων. Τους μαθητές του Α1, Ιωαννάτο Κωνσταντίνο, Καριζά Αριστίδη, Διαμάνα Κοπικάλη, που αφήγησαν το κύμα Πατρίδα. Επίσης ευχαριστούμε τη Ρουμπελάκη Τζορτζίνα, Πέτρη Αλεξάνδρα, Καγερνάκη Μέλη, Κωνσταντίνα, Καπός και τον Γιάννη Χαρούλη του πρόγραμματος Α2 που μας διάθεσαν αποσπάσματα από τον νόμο της φιλικής εταιρείας. Ακόμα ευχαριστούμε την Πόπη Μαστοράκη, την Κουλάκη Μάρα, Λεράκη Ελένη από το τμήμα Γ1 που αφήγησαν το ποίημα του Αϊτινόπουλου του Βίκτορ Βογό. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στα παιδιά του θεατρικού όργου, συγκεκριμένα τη Μαθηδάκη Μηριανά από το Γ2 που υποδείχθηκε τη Βασίλο, τη Μαθηδάκη Βαγγελιό από το Β1 που υποδείχθηκε την Αργυρό, τον Κωστάκη Κωνσταντίνο από το Β1 που ήταν ο Παπαφλέσας, τον Τζαγκαράκη τον Νίκο από το Β2 που ήταν ο Κωνσταντής, τον Τζαγκαράκη τον Γιώργο από το Β2 που ήταν ο Φοβιανός, τη Καραζάκη τη Μαριάννα από το Γ2 που ήταν η Δέσποινα, τη Γεωργία την Καβουσανού από το Β1 που ήταν η Μαριό και τη Σπυροπούλου την Κωνσταντίνα από το Β2 που υποδείχθηκε την Κωνσταντινούλα. Επίσης, ευχαριστούμε τη Σοφία την Παιδιώτη από το Β2 που διάβασε ένα απόσπασμα από τα αποκοιμονεύματα του Κολοκοτρώνη. Τις μαθήτριες Όρη Μαρία και Φουκαΐνα και τους μαθητές Φλωρέτη Ραφαή και Ελένα Όλση του Α2 που διάβασαν αποσπάσματα από τα αποκοιμονεύματα του Μακαριάννη. Επίσης, την Άκρη την Κουλέτη από το Β2, τη Σπανάκη την Ειρήνη από το Γ2 και τον Τζαγκαράκη τον Νίκο από το Β2 που διάβασαν το αφήγημα τη Φιλοδοπούλα του Γιάννη Λαπογιάννη. Ακόμα ευχαριστούμε όλα τα παιδιά της Ολλανδίας για τα πολύ όμορφα τραγούδια τους. Ένα μεγάλο ευχαριστήριο από την Πάλη Ηλία που είχε επιτεθειμένη της προβολής των διαφανειών, την κυρία Γιάννα την Παπαδάκη για τη σημαντική βοήθεια Θα ήθελα και εγώ εκ μέρους μου να ευχαριστήσω ιδιαίτερα την κυρία Χατζηδάκη που οργάνωσε αυτή την ωραία